Γεια σας, γεια σας. Τι θα λέγατε σήμερα να φτιάξουμε λουκουμάδες παραλίας. Έτσι, χωρίς αυγά, χωρίς γάλατα, χωρίς τίποτα. Θα τους κάνουμε κανονικούς, όπως πρέπει να είναι. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Σε ένα μπολ έχω βάλει 600 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Εντάξει, θα βάλουμε μία τσιμπιά αλάτι, 30 γραμμάρια ζάχαρη, ένα φακελάκι ξερή μαγιά, θα ανακατέψουμε λιγάκι και πάμε να βάλουμε τώρα χλιαρό νεράκι. Δεν χρειάζεστε κουπάτ, δεν χρειάζεστε τίποτα. Σας έχω ξαναδείξει σε παλιότερη συνταγή, η οποία βέβαια είναι αρτήσιμη. Θα σας δείξω και σήμερα. Γίνεται πολύ εύκολα, έτσι, χωρίς κουπάτ, χωρίς τίποτα. Θα παίξετε με το ζυμαράκι να το ευχαριστηθείτε. Έχουμε μία ζύμη η οποία έχει σχεδόν ζυμωθεί. Θα βάλουμε τώρα 50 γραμμάρια βούτυρο, έτσι μαργαρίνη δηλαδή, όχι βούτυρο, γιατί θέλουμε να είναι ληστήσιμο. Κοιτάξτε τι ωραία ζύμη που έχουμε. Λοιπόν, το νερό που χρησιμοποίησα είναι 360 γραμμάρια. Έχουμε μία ζύμη η οποία δεν κολλάει στο χέρι. Καλό είναι να το ζυμώσετε 4-5 λεπτά. Εάν θέλετε να το βάλετε σε μίξερ, μπορείτε να το βάλετε και σε μίξερ. Δεν υπάρχει πρόβλημα κανένα. Σκεπάζουμε με μεμβράνη και αφήνουμε τουλάχιστον να διπλασιαστεί. Εντάξει. Μετά από μισή ωρίτσα έχει φουσκώσει το μείγμα μας. Θα βάλουμε αλευράκι στον πάγκο. Θα ζυγίσουμε και θα κόψουμε κομμάτια από 80 έως 100 γραμμάρια, ανάλογα πόσο μεγάλους θέλετε να τους κάνετε, έτσι. Έχω βγάλει 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 μπαλάκια, έτσι, είναι 13 μπαλάκια των 80 γραμμαρίων περίπου. Κάνετε μία τρύπα στη μέση, το έχω ξαναδείξει και άλλη φορά. Δεν χρειάζεται να κάνετε με κουπάτ. Το είχα δείξει και στους λουκουμάδες στους οποίους είναι μεγάλα. Κάνετε μια τρυπούλα αρκετά μεγάλη, διορθώνετε λιγάκι και βάζουμε σε μεμβράνη. Παίρνουμε το μπαλάκι, του κάνουμε μία τρύπα στη μέση
Θα μου αφήσετε τουλάχιστον ένα 20 λεπτό. Μη φοβάστε, αν έχει ατέλειες θα διορθωθούν με το φούσκωμα και με το τηγάνισμα. Και βέβαια η τρύπα δεν θα είναι τόσο μεγάλη, θα κλείσει. Λοιπόν, μετά από 20 λεπτά έχουμε βάλει σπορέλαιο στο τηγάνι. Η φωτιά μας είναι χαμηλά, βλέπετε. Δεν την έχουμε πολύ δυνατά. Εδώ έχουμε ένα μπολ με ζάχαρη, στο οποίο όταν τηγανιστούν θα τους βουτήξουμε μέσα. Λοιπόν, πάμε σιγά σιγά, βλέπετε. Λοιπόν, εφόσον έχει ζεσταθεί το λάδι μας, θα πάρουμε τώρα ένα λουκουμά και θα το ρίξουμε προσεκτικά μέσα. Με 2 ξυλάκια. Θα το αφήσουμε 1-2 λεπτά να πάρει σώμα. Δεν θέλουμε πολύ δυνατή φωτιά, θέλουμε χαμηλή φωτιά. Εδώ, όπως σας είπα, έχω ένα μπολ με ζάχαρη. Λοιπόν, και ο πρώτος μας λουκουμάς είναι έτοιμος. Στραγγίζουμε λιγάκι, τον βάζουμε στη ζάχαρη, ρίχνουμε από πάνω γιατί θέλουμε να κολλήσει. Κοιτάξτε. Λοιπόν, πάμε στον αμέσως επόμενο. Αφήνουμε 1 λεπτό να πάρει χρώμα. Και γυρνάμε. Λοιπόν, τα λουκουμαδάκια μας είναι έτοιμα. Έτσι, κοιτάξτε. Αυτός είναι ο πετυχημένος λουκουμάς. Να είναι μαλάκος, χωρίς γάλατα, χωρίς αυγά, χωρίς τίποτα. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειαστείτε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή όπως πάντα θα την εβάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!